Μόνο 20 λεπτά καθυστέρηση είχε το κτέλ. Εγώ πιστεύω, γιατί ο Φώτης δεν είναι τώρα. Ήταν ο Φώτης με το ζόρι τώρα. Να του κάνω λίγο πλάκα. Χάρη που σταμάτησε. Εκεί. Θα σε περνούσα και εσένα από πάνω. Βγάλε το σκυλοδιόχτη. Βγάλε το σκυλοδιόχτη. Ρίξτε τον λίγο, ψέκασε. Καλά, καλά. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα τσιποράκι. Έως ένα... Θα βάλουμε τη στιγμή τη φανελίτσα μας. Ναι. Θα πέσουμε στο τζάκι τώρα. Κάστα τα άλλα. Τι εννοείται. Θα φορέσουμε στιγνά. Δεν έχεις φανέλα στιγμή. Δεν έχεις, έτσι. Ναι, εντάξει. Αυτή ήρθαν για πικνίκα. Τι μέρα είναι σήμερα, Κυριακή ή γύρισε Δευτέρα? Εγώ πήγες χτες στην Τουράδα και δεν πήγες. Ωραίος! Ωραίος! Τι έγινε, Κώστα? Πού είναι? Εντάξει. Πέρασαν τα παιδιά και τέτοιο. Γιατί χαμός κάνει. Γίνει τύπου ίσιωμα τώρα. Δεν βγαίνει. Πάμε θα πάω περάσει τώρα. Εγώ πάντως που πέρασα πρώτος... Δεν έχεις τίποτα. Όχι, είχε ροδιά. Το πιστεύεις ότι είχε ροδιά? Μήπως ανέβηκε κανένας Καραγγέλης, κανένας τέτοιος? Ανέβηκαν τα παιδιά? Κανένας Άρης? Δεν ξέρω καθόλου. Πάμε, πάρουμε καλύτερο ρουβάρο, το βάλουμε.